Να ρωτήσω κάτι ρε παιδιά. Υπάρχει έστω και μια μικρή πιθανότητα να μπορέσω να φτιάξω κοτέτσι με σχεδόν μηδενικό κόστος? Και η απάντηση σε αυτό, φιλαράκια μου, είναι η εξής. Δεν έχω ιδέα. Παρ' όλα αυτά, πήρα τη μεγάλη απόφαση να βάλω ένα challenge στον εαυτό μου, στο οποίο challenge, παιδιά, θα προσπαθήσω να κάνω ένα κοτέτσι από παγιές άχρηστες παλέτες σαν αυτές εδώ πέρα και γενικότερα από διάφορα άλλα ανακυκλώσιμα υλικά που θα βρω στο χτήμα. Αν και εφόσον χρειαστεί να χρησιμοποιήσω χρήματα, ο στόχος του challenge είναι να μην ξεπεράσουμε τα 100 ευρώ. Μπορεί, ας πούμε, για παράδειγμα, να μην μου φτάσει το κοτετσόσυρμα ή τέλος πάντων να χρειαστεί να αγοράσω κάτι άλλο. Ο λόγος που κάνω αυτό το challenge, παιδιά, είναι ο εξής. Επειδή πολλά παιδιά μου είπατε ότι σας άρεσε το κοτέτσι, αυτό εδώ πέρα που βρίσκεται ακριβώς πίσω μου, αλλά οι περισσότεροι από εμάς πλέον, λόγω οικονομικών καταστάσεων, δεν μπορούμε να πάμε να δώσουμε, ξέρω εγώ, 3-3,5 κάπα, όσα στήχιζε δηλαδή αυτό, για να κάνουμε ένα τόσο μεγάλο κοτέτσι για να βάλουμε, ξέρω εγώ, 5-10 κοτούλες μέσα. Οπότε αυτός είναι ο λόγος που είπα να βάλω αυτό το challenge στον εαυτό μου, να προσπαθήσω να κάνω ένα κοτέτσι είτε τζάμπα είτε με μέγιστο κόστος τα 100 ευρώ. Δεν ξέρω αν θα το καταφέρω, θα μάθουμε στην πορεία. Πάρτε καφεδάκι και πάμε να δούμε, παιδιά, τι μας περιμένει στο σημερινό επεισόδιο. Φύγαμε! Λοιπόν, φιλαράκια μου, μετά από πάρα πολύ κόπο και μια τεράστια προετοιμασία, θεωρώ ότι είμαι έτοιμος να αρχίσω δουλίτσα. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, παιδιά, έχω φέρει αρκετά παλέτα. Επίσης, έχω ξεμοντάρει και αρκετές παλέτες, όπως βλέπετε, τις έχω τοποθετήσει εδώ πέρα για την ώρα. Έχω φέρει και μερικά εργαλεία τα οποία θα χρειαστούμε. Και για αρχή, παιδιά, θα πάρω βάση το παλιό κοτέτσι. Και όπως βλέπετε, έχω τετραγωνίσει εδώ πέρα το χώρο, βάζοντας σπάγκο. Και θα αρχίσω από αυτήν εκεί πέρα τη γωνία, να κάνω το πρώτο γάμμα, ας πούμε. Και αναλόγως θα συνεχίσω προς τα εδώ και ούτω καθεξής. Εδώ, παιδιά, θα μείνει διάδρομος, έτσι, να μπορώ να περνάω και να πηγαίνω στο πίσω μέρος. Μόλις τοποθέτησα, φίλοι μου, το πρώτο μου παλέτο και είναι πάρα πολύ σημαντικό να είναι πάρα πολύ καλά αλφαδιασμένο. Όπως βλέπετε, παιδιά, είναι στο κέντρο, για να δούμε λίγο και από το πλάι, αν και δεν είναι ακόμη στερεωμένο, αλλά δεν πειράζει, να ρίξουμε μια ματιά να δούμε πού βρισκόμαστε. Ωραία, τέλεια, βλέπετε είναι σχεδόν στο κέντρο και έχω ετοιμάσει, παιδιά, και το επόμενο μου παλέτο. Όπως βλέπετε, έχω κόψει εδώ την άκρη και έχω αφαιρέσει τα τακάκια. Βλέπετε πως ήταν στην άλλη μεριά, τώρα το έχω κάνει έτσι και τώρα αυτό θα μπει σε αυτήν τη μεριά από εδώ. Τοποθέτησα και το δεύτερο, φίλοι μου, όπως βλέπετε εδώ πέρα, είναι πάρα πολύ καλά αλφαδιασμένα και τα δύο. Προσωρινά είναι πιασμένο μόνο με αυτό το σφιχτηράκι εδώ πέρα και τώρα θα βάλω ακόμα ένα από εδώ και ακόμα ένα σε αυτήν τη μεριά από εδώ. Και τώρα, φίλοι μου, που έχω τοποθετήσει και τα άλλα δύο, και δεξιά και αριστερά, είναι πάρα πολύ σημαντικό να σας πω το εξής. Όταν τοποθετείτε τα παλέτα το ένα δίπλα στο άλλο, είναι πάρα πολύ σημαντικό, παιδιά, ο σπάγκος να μην ακουμπάει πάνω στο ξύλο. Δηλαδή να είναι οριακά, να είναι ακουμπάω, δεν ακουμπάω. Βλέπετε πως το έχω. Ούτε να μου σπρώχνει έξω το σπάγκο, αλλά ούτε μέσα. Να είναι μια τρίχα ακουμπισμένο πάνω στο ξύλο για να μπορείς να ακολουθήσεις την ευθεία χωρίς να μετακινήσεις δεξιά ή αριστερά το σπάγκο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και τώρα αυτό που θα κάνω, φίλοι μου, θα πάω να φτιάξω τσιμέντο και θα βάλω μέσα γύρω-γύρω. Όπως βλέπετε, τα έχω πιασμένα με σφιχτηράκια και κάτι ξύλα που έχω βάλει κόντρα. Θα βάλουμε και το τσιμέντο μας, θα τα αλφαδιάσουμε και θα τα αφήσουμε μέχρι αύριο να σφίξει, να δούμε τι έχουμε κάνει. Αυτά είναι. Όπως βλέπετε, παιδιά, έβαλα και το τσιμέντο μου. Έχω αρχίσει ήδη να το ισιώνω, όπως βλέπετε. Έτσι λίγο, όχι πάρα πολύ, απλά να μην είναι έτσι άγριο, ρε παιδί μου. Το κάνουμε λίγο, βλέπετε, με αυτόν τον τρόπο να εισχωρήσει παντού το τσιμέντο.
Και παιδιά, είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην αφήνετε εδώ πέρα κοιλιά, δηλαδή να μην έχει βαθούλωμα σε αυτό το σημείο εδώ πέρα και να μένει το νερό σε αυτό το σημείο σε περίπτωση που πιάσει νερό εδώ μέσα. Είναι πολύ σημαντικό να μην είναι πιο χαμηλά από το ξύλο. Για να μπορεί το νερό να φεύγει. Αν είναι δυνατό, αφήστε και λίγο κατάτροχο προς τα έξω. Έτσι. Να μην μένει πιο χαμηλά από το ξύλο και να μένει νερό εδώ μέσα. Τώρα θα μου πείτε πάλι δεν θα χαλάσει αυτό, όπως μου πάτε και πιο παλιά. Παιδιά, τίποτα δεν είναι αθάνατο. Έτσι. Όλα κάποια στιγμή χαλάνε. Καλά να είμαστε, να τα ξαναβαθμίσουμε ή να τα ξαναφτιάξουμε. Όταν και εφόσον χαλάσουν. Πιστέψτε με, αντέχει αρκετά χρόνια αυτό το πράγμα, αλλά σίγουρα δεν είναι αθάνατο. Έτσι. Είναι λες και βάζουμε ένα τσιμεντόλιθο μέσα για βάρος, για να το κρατάει πιο σταθερό. Εντάξει, εννοείται ότι κάποια στιγμή θα χαλάσει αυτό το πράγμα, αλλά θα αντέξει αρκετά χρόνια για να κάνουμε τη δουλίτσα μας. Ειδικά για τους μερακλείδες μου. Έτσι. Ρε παιδιά, τι φάση ρε φίλε. Δείτε εδώ. Μετά μου λένε εγώ είμαι τρελός. 10 λεπτά πριν παιδιά έκυγε πέτρες. Δείτε. Έχει γεμίσει full και το πάει για άγρια βρόχα, όχι αστεία. Τι φάση ρε φίλε με τον καιρό της Κύπρου. Ελπίζω να προλάβει να σφίξει λίγο. Ωρε φίλε. 2 days later. Επιτέλους φιλαράκια μου, όπως βλέπετε έβαλα και όλα τα υπόλοιπα με την ίδια ακριβώς λογική που είχαμε βάλει τα πρώτα 4 που είδατε προηγουμένως. Έκανα και το σκαλάκι μου, έχουν ενωθεί όλα όμορφα ωραία με το τσιμέντο, μόνο που έκανα ένα μικρό λαθάκι. Πάμε να τα δούμε από λίγο πιο κοντά και να σας δείξω και το λάθος που έκανα. Ορίστε φίλοι μου πως είναι και από μέσα αυτή τη στιγμή. Όπως θα παρατηρήσετε, έχω βάλει παντού τσιμέντο γύρω σε όλα τα σημεία. Έχει πιαστεί πάρα πολύ καλά στο κάτω μέρος. Επίσης παιδιά, έχω κάνει ένα πάρα πολύ καλό αλφάδιασμα, όπως βλέπετε είναι στο κέντρο. Και όχι μόνο στα οριζόντια, αλλά και στα κάθετα. Εδώ παιδιά, σε αυτό το σημείο που είναι η γωνιά, είχα ένα πρόβλημα. Υπήρχε ένα απότομη ανομαλία του εδάφους προς τα κάτω. Και για να είναι στην ίδια ευθεία με τα απέναντι, έπρεπε πριν τοποθετήσω αυτά τα 2 παλέτα, να κάνω ένα μικρό σκαλάκι, τυχαράκι όπως θέλετε πείτε το, στο κάτω μέρος, έτσι ώστε να το ψηλώσω προς τα πάνω, για να είναι όλα ομοιόμορφα βαρμένα στην ίδια ευθεία. Δεν θα με αφήσουν ρε παιδιά σήμερα να κάνω δουλειά. Βαράνε συνέχεια τα τηλέφωνα. Όπως και να έχει, πάμε να δούμε λίγο και το λάθος που έχω κάνει. Βλέπετε αυτό το κομματάκι εδώ πέρα από σίδερο. Αυτό παιδιά είναι ότι έχει απομείνει από 6 μέτρα βέργα που χρησιμοποιούν στις οικοδομές. Έτσι. Έκοβα κομμάτια ανά 60 εκατοστά και πάμε να δούμε πώς ακριβώς τα έχω χρησιμοποιήσει και πού είναι το λάθος. Έπαιρνα τα κομμάτια που έκοβα ανά 60 εκατοστά, έβαζα 2 σε κάθε κουτάκι και ουσιαστικά τι έκανα, τα έθαβα περίπου 52-53 πόντους μέσα στη γη, άφηνα περίπου 7-8 εκατοστά από πάνω, ίσα ίσα να μην φαίνονται πάνω από το τσιμέντο και μετά έβαζα το τσιμέντο μέσα και το έκρυβα. Ο λόγος που έβαζα το σίδερο μέσα στη γη παιδιά, είναι για να έχει καλύτερο κράτημα και να μην μπορεί να μετακινηθεί αυτό το πράγμα πέρα δόθε. Για μεγαλύτερη ασφάλεια. Και τώρα παιδιά είμαι σίγουρος ότι κάποιοι θα αναρωτιέστε. Και πού είναι το λάθος ρε Ανδρέα, ναι? Το λάθος παιδιά είναι ότι ξέχασα να το κάνω και στα πρώτα 4 που είχα τοποθετήσει. Ελπίζω να μην είναι πρόβλημα αυτό. Τώρα αν εσείς θα φροντίσετε να κάνετε κάτι παρόμοιο, καλό είναι να βάλετε παντού. Ναι. Πάμε τώρα να δούμε πώς θα συνεχίσουμε. Και αφού ολοκληρώσαμε το κάτω μέρος παιδιά και το έχουμε στερεώσει πάρα πολύ καλά, τώρα θα ασχοληθούμε με το πάνω μέρος. Όπως βλέπετε έβαλα ένα ξύλο εδώ πέρα, έτσι με αυτόν τον τρόπο. Έχω αφήσει χώρο να βάλω και το επόμενο, κάπως έτσι δηλαδή. Θα μπει σε αυτή τη θέση εδώ πέρα και αυτό το κάνω για 2 λόγους παιδιά. Ο ένας λόγος είναι για να στερεώσω τη μια μεριά με την άλλη. Βλέπετε πιάνει και εδώ το ίδιο, τη μια μεριά με την άλλη. Θα μπουν και στη μέση εννοείται για έξτρα στήριξη, αλλά και ο δεύτερος λόγος παιδιά είναι για να έχω ίσια επιφάνεια, όπως βλέπετε εδώ πέρα, και αυτό θα μας βοηθήσει με τον πάνω πατώ. Ήδη έχω βάλει κάποια, όπως βλέπετε. Πρέπει να συνεχίσω να κάνω και σε όλα τα υπόλοιπα και αφού ολοκληρώσω αυτά, θα πάρουμε ξύλο σαν αυτόν εδώ πέρα και θα στερεώσουμε και στη μέση σε όλες τις ενώσεις. Δηλαδή θα κάνουμε το εξής εδώ πέρα, βλέπετε παιδιά ότι είναι η ένωση μας και έχουμε 2 τακάκια, έτσι. Θα πάρουμε αυτό το ξύλο και θα το βάλουμε ακριβώς εδώ πέρα και θα στερεώσουμε και σε αυτή τη μεριά αλλά και στην άλλη
σε όλες τις ενώσεις μας, έτσι. Και με αυτόν τον τρόπο θα στερεωθεί και πάνω και στη μέση, αλλά και κάτω. Πάλι καλά, παιδιά, που έχω πάρα πολλές βίδες από παλιές εργασίες που μου έχουν μείνει εδώ πέρα και έχω και πάρα πολλά καρφιά από τις παλέτες που έχω ξεμοντάρει. Πάει και αυτό, παιδιά, έχω βάλει τα ξύλα μου παντού, έχω στερεώσει και από πάνω αλλά και στις ενώσεις. Έχω βρει και αυτό το ξύλο, το έχω βάλει από τη μια μεριά στην άλλη και έχω βεβαιωθεί ότι όλα είναι τέλεια. Τέλεια, σχεδόν μάλλον, κάποιος λιποθύμησε. Anyway, πριν προχωρήσουμε με τον πάνω πατώ, πάμε να δούμε λίγο που η φύση έκανε το θαύμα της σε μερικά από τα δεντράκια μας. Σχεδόν όλα τα δεντράκια μου, φιλαράκια μου, είναι φουλ ανθισμένα. Εδώ βλέπουμε ένα δέντρο το οποίο παράγει φορμόζες. Νομίζω το λέτε δαμάσκηνα στην Ελλάδα. Βασικά είναι κάτι παρόμοιο. Βλέπετε, είναι φουλ ανθισμένα. Έχει αρχίσει να πετάει και καρπό. Κάτσε γιατί φυσάει κιόλας, να το φαίνεται. Είναι λίγο μικρούτσικα βέβαια, αλλά διακρίνονται πιστεύω. Ακριβώς δίπλα έχουμε μια νεκταρινιά, η οποία είναι και αυτή φουλ ανθισμένη. Έχει κάνει μικρά νεκταρινάκια. Δείτε πόσους ανθούς έχει, παιδιά. Ορίστε, έχει πάρα πολλά νεκταρινάκια, τα οποία μεγαλώνουν σιγά σιγά. Αυτόν εδώ, παιδιά, κάνει χρυσόμυλα. Νομίζω το λέτε βερίκοκκα εσείς, αν δεν κάνω λάθος. Και αυτή είναι φουλ ανθισμένη. Βλέπετε, έχει και μερικά χρυσομυλάκια πάνω. Να τα εδώ πέρα, παιδιά. Μεγαλώνουν σιγά σιγά. Και οι ελίτσες είναι φορτωμένες και κάποια άλλα δέντρα κάτω, πορτοκάλια, λεμόνια κτλ. Και η ροδιά εδώ πέρα είναι φουλ ανθισμένη. Δόξα τω Θεώ, παιδιά. Δόξα τω Θεώ. Η φύση έκανε και πάλι το θαύμα της, όπως μπορείτε να δείτε εδώ πέρα. Φουλ ανθισμένη και αυτή. Πάμε λίγο, ρε αλάνια. Πάμε σιγά σιγά, παιδιά, να αρχίσουμε και με το δεύτερο πατώ. Ο δεύτερος πατός, παιδιά, θα μπει περίπου με την ίδια λογική που μπήκε η πρώτη σειρά. Με τη μόνη διαφορά ότι κάτω αντί να μπει τσιμέντο, παιδιά, θα μπει αυτό εδώ πέρα το ξύλο, το οποίο είναι λίγο πιο χοντρό από το συνηθισμένο. Βλέπετε, είναι σχεδόν διπλάσιο στο πάχος και θα μπει εδώ πέρα. Αντί για τσιμέντο θα μπει αυτό. Θα το βάλουμε εδώ στην άκρη, να είναι ακριβώς στην άκρη στην ευθεία και θα κόψουμε αυτό που περισσεύει. Θέλουμε να είναι ακριβώς όσο είναι το παλέτο. Αυτό μπαίνει για να είναι ελάχιστα πιο ψηλό από τα ξύλα αυτά, έτσι ώστε να μπορεί να πατήσει ομοιόμορφα εδώ πέρα, γιατί υπάρχουν κάποια που έχουν έτσι ένα μικρό σκαλάκι που δεν είναι τελείως ευθεία. Οπότε αυτή η διαφορά θα καλυφθεί με αυτό το σημείο εδώ πέρα που βλέπετε ότι υπάρχει ένα μικρό σκαλάκι πιο πάνω από τα ξύλα. Έτσι. Τώρα θα μου πεις πού το βρήκες αυτό. Από αυτά εδώ πέρα τα παλέτα, παιδιά. Βλέπετε κάτω-κάτω πώς είναι αυτό. Αυτό αντί να έχει τα κάκια, έχει αυτά τα ξύλα στη θέση τους. Βλέπετε. 1, 2, 3. Δεν έχει τα κάκια, έχει αυτά τα ξύλα. Και αυτά είναι που είναι πιο χοντρά. Αυτά είναι που είναι εδώ πέρα. Οπότε αυτά θα χρησιμοποιήσουμε. Τώρα τα βάζω στο πάνω μέρος, αλλά στην ουσία θα είναι κάτω. Μετά θα το αντιστρέψω και θα το τοποθετήσω πάνω στη θέση εκείνη. Και θα μπουν με την ίδια λογική που είναι τα κάτω, απλά όχι με τσιμέντο, με αυτόν το ξύλο. Πολύ καλό. Έτοιμη και η πάνω σειρά, φίλοι μου, όπως βλέπετε. Για να είμαι ειλικρινής, περίμενα κάτι πολύ χειρότερο από αυτό. Γιατί οι παλέτες, όπως βλέπετε, ήταν πάρα πολύ ταλαιπωρημένες. Τις έχω εδώ και πάρα πολλά χρόνια στο χτήμα. Παρ' όλα αυτά, βγήκε τζάμι, πάρα πολύ καλό.
Έχω κάνει και μια μικρή προέκταση εδώ πέρα, όπως βλέπετε, για να μικρύνω λίγο το άνοιγμα της πόρτας. Πάμε να δούμε λίγο και πιο κοντά τι γίνεται μέσα. Εδώ, παιδιά, όπως βλέπετε, έβαλα το ξύλο το λεπτό και το έφερα πρόσωπο με από εδώ. Το ίδιο και εδώ έβαλα εδώ και εδώ. Το έχω φέρει πρόσωπο με το υπόλοιπο. Έτσι. Γιατί μετά θα ντύσουμε αυτό το πράγμα. Δεν θα μείνει έτσι. Θα ντυθεί όλο το κοντέτσι γύρω-γύρω. Μέσα, παιδιά, είναι κάπως έτσι. Βασικά, ό,τι κάναμε στην κάτω μεριά, κάναμε και στην πάνω. Δηλαδή, θυμάστε που βάλαμε το ξύλο το χοντρό εδώ μέσα στη μέση, έτσι. Μετά το πιάσαμε βίδες, όπως βλέπετε εκεί στη γωνία, και την έβαλα λίγο διαγώνια για να πάει να πιάσει στο κάτω τακάκι, έτσι. Στο τακάκι που είναι εδώ πέρα. Το ίδιο και εδώ. Έβαλα, όπως βλέπετε. Α, συγγνώμη, από εδώ είναι. Από εδώ είναι, να την εκεί. Την έβαλα διαγώνια πάλι για να πιάσει σε αυτό το τακάκι. Το ίδιο και εδώ πέρα. Και ούτω καθεξής, βλέπετε, βίδα είναι εκεί. Και πάει διαγώνια προς τα κάτω για να πιάσει στο τακάκι το κάτω. Έτσι. Και στη μέση εδώ, όπως βλέπετε, παιδιά, έχω βάλει πάλι. Να την ένωση μου. Έχω βάλει πάλι, όπως βλέπετε, ξύλο στην ένωση που ενώνει τη μία μεριά με την άλλη. Και έκανα και στο πάνω μέρος πάλι το ίδιο πράγμα που είχαμε κάνει σε αυτά. Που βάλαμε αυτόν το λεπτό το ξύλο μέσα για να είναι ίσια η επιφάνεια. Βέβαια τώρα δεν τελείωσε ακόμη η διαδικασία της πάνω μεριάς. Κάτσε μη σκοτωθούμε κιόλας. Γιατί, παιδιά, όπως βλέπετε τώρα, έχω βάλει ναι αυτά και είναι ίσια η επιφάνεια. Αλλά θα βάλουμε και χοντρό ξύλο, όπως κάναμε δηλαδή και στην κάτω μεριά. Απλά αντί να είναι στη μέση αυτή τη φορά για να ενώνει τη μια μεριά με την άλλη, θα κάνουμε το εξής. Βλέπετε, εδώ ξεκινάει από εδώ και φεύγει και εδώ πιάνει από την άκρη. Τώρα εγώ θα το βάλω εδώ, δηλαδή να ενώσω αυτήν τη μεριά με αυτή ουσιαστικά, αλλά θα το βάλω πρόσωπο. Τελείως πρόσωπο, έτσι. Μισό, γιατί με το ένα χέρι, παιδιά, είναι και λίγο δύσκολο. Ωραία, εκεί. Λοιπόν, άμα δείτε τώρα εδώ, πάει πρόσωπο, έτσι. Και από εδώ το ίδιο. Είναι πρόσωπο. Θέλουμε να είναι πρόσωπο, γιατί τώρα είναι το τελευταίο κομμάτι αυτό και μετά θα γίνει οροφή. Θα στερεωθεί αυτό, θα γίνει όλο γύρω-γύρω. Αλλά πριν το κάνουμε αυτό, πάμε να ασχοληθούμε λίγο με το παράθυρο, έτσι ώστε να δημιουργήσουμε το σκελετό για το παράθυρο μας και την πόρτα μας. Εδώ στο παράθυρο, παιδιά, όπως θα παρατηρήσετε, έχω βάλει αριστερά αλλά και δεξιά το λεπτό ξύλο, έτσι, για να είναι ίσια η επιφάνεια πάλι, όπως είπαμε, αλλά θα μπει και το χοντρό. Τώρα τι θα κάνω όμως πριν να βάλω το χοντρό εδώ πέρα? Ο πιο εύκολος τρόπος, παιδιά, για να μπορέσουμε να κάνουμε το σκελετό του παραθύρου και να μπει ένα κομμάτι από πάνω, είναι να αφαιρέσω ουσιαστικά το πάνω μέρος από εδώ, βλέπετε, να πάρω όλο αυτό ουσιαστικά, βλέπετε, μέχρι εδώ που είναι το ξύλο αυτό το κομμάτι, μαζί με τα τακάκια και μαζί και με το πίσω, έτσι. Θα βγει όλη αυτή η μεριά από πάνω ουσιαστικά, μαζί με τα τακάκια και το πίσω μέρος. Και θα έρθω να βάλω στην κάτω μεριά λεπτό ξύλο και εδώ δεξιά και αριστερά θα βάλω το χοντρό και θα έρθω να το βάλω σε αυτό το σημείο εδώ πέρα. Θα το δείτε σε λίγο στην πράξη πώς θα γίνει, αν πετύχει βέβαια, ναι. Ορίστε, παιδιά, αυτό το πράγμα εννοούσα, όπως το βλέπετε, αυτή θα είναι η κάτω μεριά, έτσι. Και τώρα θα βάλω από εδώ και από εδώ δύο ξύλα να κατεβαίνουν προς τα κάτω που θα είναι τα πλαϊνά ουσιαστικά, έτσι. Απλά θα βάλω λεπτό τελικά, αντί χοντρό. Το χοντρό θα το βάλουμε μετά για να το βάλουμε πρόσωψη προς τα έξω. Τι φάση, ρε παιδιά. Δείτε τι γίνεται με τον καιρό. Ορίστε, αυτά είναι. Μόνο που έκανα λάθος, παιδιά. Είχα πει να βάλω στην αρχή χοντρό και μετά τελικά είπα να βάλω λεπτό, αλλά έκανα λάθος. Έπρεπε να βάλω το χοντρό όπως είπα στην αρχή. Βλέπετε, έχει κενό τώρα εδώ πέρα. Το ίδιο και από εδώ. Υπάρχει λίγο κενό, όπως βλέπετε, οπότε θα το ξαναβγάλω και θα βάλω στη θέση του το χοντρό και το λεπτό θα το αφήσω να το βάλω μετά εδώ πέρα, έτσι ώστε να έρθω πρόσωψη με το έξω. Κάπως έτσι σκέφτομαι να το κάνω, αν με αφήσει βέβαια ο καιρός, γιατί πάλι τρελάθηκε, ούτε πως μπαίνουμε Μάη, anyway. Τώρα, παιδιά, είναι πολύ καλύτερο. Πιστεύω ότι έχει εφαρμόσει πάρα πολύ καλά τώρα, όπως μπορείτε να δείτε. Δεν έχει καθόλου κενό και πάει μια χαρά ίσιο. Βλέπετε, τέλειο. Πολύ καλό, παιδιά.
Λοιπόν, φιλαράκια μου, εννοείται πως τίποτα δεν έχει τελειώσει ακόμη. Υπάρχει πάρα πολλή δουλειά που πρέπει να γίνει για το συγκεκριμένο project. Οπότε, εάν σας άρεσε και θέλετε να δείτε τη συνέχεια, βεβαιωθείτε ότι έχετε σπάσει το κουμπάκι του like, αφήστε μου την άποψή σας κάτω στα σχόλια και όσοι δεν έχετε κάνει γραφούλα, κάντε για να μην χάσετε τη συνέχεια. Γιατί ακόμη, παιδιά, έχουμε πολλή δουλειά που πρέπει να κάνουμε. Πρέπει να γίνει οροφή, πρέπει να ντυθεί όλο αυτό το κοτέτσι, γιατί εννοείται πως δεν θα το αφήσουμε έτσι και άλλες πολλές λεπτομέρειες που πρέπει να γίνουν. Οπότε, παιδιά, τα λέμε το συντομότερο στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε, γεια χαρά!